Για να δω πόσοι από εσάς έχετε σκυλάκια στο σπίτι. Α, είστε πολύ, μπράβο σας. Και πόσοι από εσάς έχετε διαβάσει αυτό το βιβλίο. Τι έγινε, μειωθήκαμε. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ, βρε κουτά. Λοιπόν, η μυρωδιά του μετά τη βροχή, Σεντρίκ Σαπέντεφουρ, εκδόσεις Κόκκινη Κλωστή Δεμένη. Ένας άντρας υιοθετεί ένα σκυλί και αυτό αλλάζει τη ζωή του. Πώς είναι η καθημερινότητά τους, η συμπεριφορά του ζώου απέναντί του και ο χαρακτήρας του. Πώς βοηθάει το αφεντικό του ψυχολογικά, τι συμβαίνει όσο μεγαλώνει και γερνάει το σκυλί. Ο Σεντρίκ Σαπέντεφουρ έγραψε μια υπέροχη ιστορία αγάπης που βιώνουν χιλιάδες άνθρωποι καθημερινά και την εμπότισε με ρεαλισμό, συναισθήματα και διαχρονικά μηνύματα αγάπης, φιλίας και δοτικότητας. Το μυθιστόρημα ξεδιπλώνει με τρυφερότητα και ρεαλιστικές σκηνές τη σχέση που αναπτύσσεται ανάμεσα σε ένα ζώο συντροφιάς και στον ιδιοκτήτη του. Καταγράφει μικρές και μεγάλες χαρές, αλλά και τους κινδύνους στην υγεία του ζώου. Γνωρίστε λοιπόν τον Ουμπακ και δακρύστε ελεύθερα. Καλές αναγνώσεις.